νόμιζαν ότι είναι κύκλοι αρχαίοι Έλληνες, το οποίο το θεωρούσαν το πιο ιδανικό, ας πούμε, σχήμα. Αλλά ξέρουμε ότι είναι έλλειψη σήμερα, είναι ελλειπτική. Αυτό που βλέπετε δηλαδή εδώ είναι μια έλλειψη. Δεν είναι κύκλο, είναι έλλειψη. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Πώς δημιουργήθηκε η σελήνη? Η σελήνη δημιουργήθηκε πριν από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια, όταν ένα αντικείμενο στο μέγεθος του Άρη συγκρούστηκε με τη Γη, εκτόξευσε στο διάστημα τεράστιες ποσότητες υλικών που ενώθηκαν μέσα σε 24 ώρες και δημιούργησαν τη σελήνη. Η σελήνη αλλάζει συνεχώς φάσεις. Σήμερα έχουμε πανσέλινο. Να τη πανσέλινος. Βέβαια υπάρχουν και άλλες φάσεις, όπως έχετε δει φαντάζομαι όλοι. Και αυτές οφείλονται βέβαια στο γεγονός ότι αφενός μεν περιφέρεται γύρω από τη Γη η σελήνη, έτσι. Ολοκληρώνει ένα κύκλο μέσα σε 27,3 ημέρες. Και αφετέρου δε φωτίζει και ο ήλιος. Από διαφορετικά σημεία κάθε φορά, γι' αυτό αλλάζει και φάση. Αυτός ο κύκλος των φάσεων διαρκεί 29 ημέρες και ονομάζεται συνοδικός δύνας. Και απόψε θα δούμε τη λεγόμενη πανσέλινο της Προάλληλας, που ονομάστηκε έτσι από διάφορους Ιταλινείς λαούς αρχαίους, ας πούμε, Βόρειας Αμερικής, γιατί τότε γινόταν η συμπλοκή της Προάλληλας. Και καταρχήν το συμμετρόνομά της ίσως αποκτήσει και φραουλή χρώμα η σελήνη σήμερα, γιατί θα βρίσκεται κοντά στον ορίζοντα, ο οποίος η ατμόσφαιρα, ας πούμε, της Γης θα φιλτράρει το φως της σελήνης και θα αποκτήσει ίσως κάποια σκοτεινωτή απόκριση. Τώρα υπάρχει μια πολύ λεπτομέρεια, ας πούμε, που ίσως λιγότερο από το 1% του πληθυσμού την ξέρει, για να μην πω κανένας, ότι η σελήνη εκτελεί αυτή την κίνηση που είναι έτσι σαν σβούρα ο άξονας, γιατί ξέρετε, ας πούμε, η σελήνη περιφέρεται γύρω από τη Γη, έτσι. Αλλά εκτός από αυτό, περιστρέφεται και γύρω από τον άξονά της. Τώρα, εκτός από αυτές τις δύο κινήσεις, κάνει και αυτή την κίνηση, έτσι, που είναι σαν σβούρα, που πάει να πέσει, που ονομάζεται μετάπτωση αυτή η κίνηση και ολοκληρώνεται κάτι. Θέλει, ας πούμε, να ολοκληρώσει τον κύκλο 18,6 έτη. Τώρα, λόγω αυτού του φαινομένου της μετάπτωσης, από τη στιγμή που θα ανατείλει η σελήνη και θα δεις, θα είναι πολύ κοντά στον ορίζοντα. Δηλαδή, θα πάει έτσι και θα ανατείλει και θα δεις, δεν θα πάει έτσι. Δηλαδή, δεν θα ανέβει πολύ ψηλά στον ορίζοντα. Και επειδή θα είναι κοντά στον ορίζοντα, θα φαίνεται και πιο κόκκινο από ό,τι συνήθως. Γιατί, όπως είπαμε, φιλτράρεται το φως της σελήνης από την ατμόσφαιρα της Γης. Και μέχρι το 2043 δεν θα ξανασυμβεί αυτό. Βλέπουμε λοιπόν επίσης ότι η επιφάνεια είναι καλυμμένη από κρατήρες, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι η σελήνη δεν έχει την ατμόσφαιρα της Γης να την φυλάξει από μετεωρίτες, γιατί η ατμόσφαιρα της Γης, στην ατμόσφαιρα μάλλον της Γης, αναπλέγονται πολλοί μετεωρίτες. Και εδώ βλέπετε ένα πολύ προφανές χαρακτηριστικό που μπορείτε να το δείτε όχι με τηλεσκόπιο και με γυμνό μάτι στην επιφάνεια της σελήνης, το κρατήρα, ας πούμε, του Τύχωνα, που μόλις πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια δημιουργήθηκε. Λέω μόλις γιατί η σελήνη έχει ηλικία 4,5 δις χρόνια. Και βλέπετε και ένα χάρτη με τις θάλασσες της σελήνης, οι οποίες είναι στην ουσία λάβα που έχει βγει από το εσωτερικό της. Και δημιουργήθηκαν βέβαια εκατομμύρια χρόνια πριν και βλέπετε και το σημείο όπου εκεί πέρα που προσελεινώθηκαν οι πρώτοι άνθρωποι πάνω στη σελήνη, εκεί πήγαν το Απολωνέδειξαν. Τώρα, η σελήνη δείχνει πάντα τη μία πλευρά της στη Γη, έτσι. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται σύγχρονη περιστροφή, τώρα είναι λίγο προχωρημένος όρος, αλλά αυτό που πρέπει να ξέρετε, ότι δημιουργείται γιατί περιστρέφεται γύρω από τη Γη, περιφέρεται μάλλον γύρω από τη Γη σε 27,3 μέρες, αλλά και περιστρέφεται γύρω από τον άξονά μας σε 27,3 μέρες. Ο χρόνος περιφοράς της Γης γύρω από τη Γη είναι ίδιο με τον χρόνο περιστροφής της. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο να το καπελάμε πώς ακριβώς γίνεται αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει βλέπουμε την ορατή πλευρά και την αόρατη. Και τώρα συνεχίζουμε το ταξίδι με ένα ταξίδι στο ηλιακό σύστημα. Βλέπουμε πρώτα απ' όλα ένα ηλιοβασίλεμα.
και ξέρουμε ότι ο ήλιος είναι ένα άστρο, ο οποίος παράγει ενέργεια. Ποια είναι η πιο πηγή ενέργεια στον άστρο? Είναι η πυρηνική σύντηξη. Δηλαδή, ο ήλιος είναι σαν μια βόμβα υδρογόνου. Θα εξηγήσουμε τώρα τι σημαίνει αυτό. Στο κέντρο του ήλιου η θερμοκρασία φτάνει 15 εκατομμύρια βαθμούς Κελσίου. Φανταστείτε τώρα ότι μπορεί να έχουμε 30-40 βαθμούς και μερικοί να έχετε ήδη σκάσει εδώ μέσα. Στους 15 εκατομμύρια βαθμούς θα ήμασταν πρωτόνια όλοι. Όντως δηλαδή στο κέντρο του ήλιου πρωτόνια βρίσκονται. Και αυτά τα πρωτόνια συμμετέχουν σε μια διαδικασία και παράγεται ενέργεια. Παράγεται ενέργεια μέσω της διαδικασίας της πυρηνικής σύντηξης. Τώρα δείχνω ένα διάγραμμα, μην σας φοβήσει αυτό. Τώρα βλέπετε πάνω κάποια πρωτόνια, 4 πρωτόνια που ενώνονται και δημιουργούν ένα πυρήνα ηλίου, ο οποίος αποτελείται από 2 πρωτόνια και 2 νετρόνια. Αυτό που συμβαίνει βέβαια, ενώνονται 4 πρωτόνια, ας πούμε, συγκρούονται και παράγουν όχι μόνο τον πυρήνα του ηλίου, αλλά και ενέργεια. Αυτή είναι η ενέργεια που βλέπετε σαν ορατό φως στον ήλιο. Και η εξίσωση που χρησιμοποιεί αυτή την ενέργεια είναι η εξίσωση του Αϊνστάιν, που λέει ότι μικρά ποσά ύλη μετατρέπονται σε τεράστια ποσά ενέργεια. Και βέβαια ο ήλιος μετατρέπει 4 εκατομμύρια τόνους υδρογόνου σε ήλιο κάθε δευτερόλεπτο. Τι διαφορά έχει ένα άστρο από ένα πλανήτη? Είναι σημαντικό να το ξέρουμε όλοι αυτό. Τα άστρα είναι τεράστιες μπάλες αερίων. Ο ήλιος έχει 1.400.000 χιλιόμετρα διάμετρο. Βλέπετε πόσο μικρή είναι η γη εδώ πέρα σε σύγκριση με τον ήλιο. Και ο ήλιος βέβαια είναι εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Ενώ η γη είναι ένας πετρώδης πλανήτης που δεν μπορεί να παράγει σε καμία περίπτωση καθόλου ενέργεια σε σχέση με αυτή που παράγει ο ήλιος. Και όλοι οι πλανήτες βέβαια είναι πολύ μικρότερα αντικείμενα, καμία σχέση με το μέγεθος των άστρων. Και οι οποίοι πλανήτες είναι είτε βραχώδεις είτε αέριοι γίγαντες, όπως ο Δίας, ο Χρόνος, ο Ουρανός, ο Ποσειδώνας, οι οποίοι είναι 4 αέριοι γίγαντες. Έτσι λοιπόν ένα άστρο είναι ένα εργοστάσιο ενέργειας, παραγωγής ενέργειας, το οποίο δημιουργεί ενέργεια με την πυρηνική σύντηξη. Βλέπουμε και το ηλιακό σύστημα. Δεν θα επικεντρώσουμε τον απόψε εδώ, παρότι είναι σημαντικό και ενδιαφέρον να το πούμε την προσοχή μας. Βλέπουμε τους κομήτες, για παράδειγμα, τη ζώνη των αστεροειδών ανάμεσα στις περιοχές του Άρη και του Δία. Και βλέπουμε και τον ήλιο. Εδώ βέβαια δεν είναι σε κλίμακες στα μεγέθη, δηλαδή στην πραγματικότητα είναι πολύ μεγαλύτερο από το Δία που φαίνεται. Και καλό είναι να ξέρουμε όλοι ότι το ηλιακό σύστημα δημιουργήθηκε σε ένα νεφέλιο βαρύων και σκόνης πριν από 5 δισεκατομμύρια χρόνια περίπου, 4,5, το οποίο κατέρευσε κάτω από τη δύναμη της βαρύτητας και από αυτή την συμπίκνωση ήλιου, ας πούμε, δημιουργήθηκε ο ήλιος και οι πλανήτες. Όμως ο ήλιος είναι μόνο ένα από τα 200 δισεκατομμύρια άστρα του γαλαξίας. Γιατί στην γαλαξία βλέπετε ότι αυτή είναι η ζώνη του γαλαξίας. Έτσι, δεν θα φανεί απόψε, αλλά αν πάτε σε κάποιο εξοχή, ας πούμε, θα το δείτε αυτό το πράγμα. Είναι η ζώνη του γαλαξία. Βλέπετε την γαλαξία μας. Εδώ λένε ότι υπάρχει μια τεράστια μαύρη τρύπα, εκατομμύρια φορές μεγαλύτερη από τον ήλιο, που τρώει ό,τι πέφτει μέσα στα άστρα, η σκόνη, η αέρια, που πέφτει τα τρώει. Ενώ ο ήλιος βρίσκεται κάπου εδώ, ας πούμε, στα 2 τρίτα από το κέντρο. Ενώ όλος ο γαλαξίας έχει διάμετρο 100.000 εκποντός, που πάει να πει το φως κάνει 100.000 χρόνια για να διαστήσει το γαλαξία. Το φως, το οποίο ξέρετε είναι το πιο γρήγορο πράγμα του σύμπαν. Ενώ στο λατρό σύμπαν υπάρχουν πάνω από 200 δισεκατομμύρια γαλαξίες. Φανταστείτε τόσο μεγάλο το σύμπαν σύγκριση. Και σχηματίζουν αυτή τη δομή που βλέπετε, που είναι σαν ένα φουγγάρι, σαν ένα σφασαράκι. Σε πάση περιπτώσει υπάρχουν και νέες περιοχές και υπάρχει αυτή η δομή που βλέπετε. Πάλι το ίδιο πράγμα, το οποίο γίνεται σε μήκος. Είναι πραγματική αυτή η δομή, το σύμπαν. Δεν έχουμε φτιάξει τα τηλεσκόπια. Εκτείνεται 300 εκατομμύρια εκατομμύρια, δηλαδή το φως κάνει 300 εκατομμύρια, έτσι να πάει μια άκρη στην άλλη. Και μιλάμε για δισεκατομμύρια γαλαξίες που βλέπετε. Όλα λοιπόν τα άστρα που θα δείτε στο βράδυ, ας πούμε, έτσι, ανήκουν στο
στο δικό μας γαλαξία, δεν είναι άλλο γαλαξιών τα άστρα. Και ένα πολύ ωραίο γαλαξία, το πλησιέστερο γαλαξία σε εμάς, το γαλαξία της Ανδρομέδας, που απέχει 2,5 εκατομμύρια φωτός. Εδώ βλέπουμε το γαλαξία του Τριγώνου και το γαλαξία της Δίνης. Κάποιες γαλαξίες όμορφες, ας πούμε, μέσα στο σύμπαν, και υπάρχουν 88 αστερισμοί στον ουρανό, με συγχωρείτε. Τι είναι οι αστερισμοί όμως? Ομάδες άστρων. Και βλέπουμε 2.500 άστρα το βράδυ στον ουρανό, έτσι. Αλλά κάτω από ιδανικές συνθήκες. Τώρα θα δούμε ίσως ούτε 100. Γιατί θα ανατείλει και το φεγγάρι, θα... Έχουμε και τη φωτορύπανση, ας πούμε, που καλύπτει το φως των πόλων, ας πούμε, και της σελήνης, καλύπτει ένα αριθμό άστρων. Τώρα πρέπει να ξέρετε όλοι για το θερινό τρίγωνο, το οποίο είναι 3 άστρα που έχουν ένα τρίγωνο στον καλοκαιρινό ουρανό και θα φανούν, φαντάζομαι, απόψε αν δεν έχει σύνολο. Κύριε, εγώ το έχω δει. Μπράβο, ποιος είναι αυτό? Κάποιος άλλος που τα έχει δει? Δεν είναι κάτι πολύ γνωστό όπως ο σπερισμός της Μεγάλης Άστρας, αλλά κάποιος, ναι, που ασχολείται με την αριστεχνική αστρονομία. Τώρα, αν καταφέρουμε να το παρατηρήσουμε αυτό, το μη 57 είναι νεφέλωμα, στον αστερισμό της Λύρας. Βλέπετε τον Βέγα, ένα πολύ λαμπρό άστρο, ας πούμε, το οποίο θα ξεχωρίζει. Και εδώ πάλι τον Τέρεν στον αστερισμό του Κύκνου και ο Αλτάης στον αστερισμό του Αϊτού. Βλέπετε λοιπόν το νεφέλωμα αυτό. Και στο κέντρο αυτού του νεφελώματος υπάρχει ένας λευκός νάνος, στο μέγεθος της Γης. Τώρα, ανάμεσα στους αστερισμούς κινούνται οι πλανήτες. Δηλαδή οι πλανήτες κάνουν κάποιες τροχές. Δηλαδή ενώ τα άστρα των αστερισμών έχουν σταθερές σχέσεις μεταξύ τους, οι πλανήτες κινούνται ανάμεσα στα άστρα. Και εκεί που κινούνται ονομάζεται εκλειπτική αυτό το επίπεδο. Εδώ είναι το επίπεδο του ηλιακού συστήματος, αυτό που βλέπετε. Έτσι, εδώ περιφέρονται οι πλανήτες γύρω από τον ήλιο πάνω σε αυτό το επίπεδο. Αυτό είναι που σας είπα. Τώρα το πιο σημαντικό να το ξέρετε. Γιατί πολλοί δεν μπορεί να ξεχωρίσετε, ας πούμε, τα άστρα από τους πλανήτες όταν βλέπετε το βράδυ. Το φως των πλανητών είναι πιο σταθερό από των άστρων. Είναι δηλαδή, δεν τρεμοπαίζει. Και βλέπετε 4 πλανήτες. Τον Κρόνο, τον Ιδρία, τον Άριο και την Αφροδίτη. Αυτοί είναι οι 4 πιο λαμπροί. Και η Αφροδίτη βέβαια είναι και το δεύτερο πιο λαμπρό μετά τη Σελήνη. Και ο ήλιος είναι το πιο λαμπρό, το δεύτερο πιο λαμπρό η Σελήνη και το τρίτο πιο λαμπρό η Αφροδίτη. Και η Αφροδίτη είναι πάντα κοντά στον ορίζοντα, γιατί ακολουθεί τον ήλιο στην τροχιά του, είναι πιο κοντινό μένει στον ήλιο. Γι' αυτό εμφανίζεται μετά την δύση του ήλιου, σαν αυγερινός ή πριν τη δύση σαν πουλί. Θα δούμε τώρα πιο αναλυτικά. Βλέπουμε βέβαια, αν δεν θα το δούμε απόψε το Δία, γιατί δεν έχει ανατείλει ακόμα, δεν υπάρχει στον ουρανό, γιατί ο Δίας ανατέλει και δει. Ο Δίας, αν το δείτε με ένα τηλεσκόπιο και με και άλλοι ακόμα, θα δείτε τους 4 δορυφόρους του. Και βέβαια με ένα διαστημικό τηλεσκόπιο πανίσχυρο από το Hubble θα δείτε και πολύ περισσότερα πράγματα. Αν δείτε εικόνες από το ίντερνετ, ας πούμε. Βλέπετε τη μεγάλη κόκκινη κυρίδα. Ο Άρης, βέβαια, ένας άλλος πλανήτης που είναι και αυτός ορατός με κοινό μάτι και είναι λαμπερός αρκετά. Και μάλιστα θα είναι ο μοναδικός πλανήτης που θα δούμε απόψε. Γιατί οι υπόλοιποι πλανήτες δεν θα έχουν ανατείλει ή διαφωνήσει. Άλλες φορές μπορείτε να δείτε και στον Χρόνο, ίσως που ακόμα και με κι άλλες φορές θα ανατείλει τους δαχτυλίους του. Απόψε δεν το δούμε. Όχι, αλλά είναι όντως καλό θέαμα, δηλαδή φαίνεται τι νομίζω μετά την εκπομπή.
Λοιπόν, οι πλανήτες βέβαια ανατέλουν και βίουν και αυτό οφείλεται στην περιστροφή της γης γύρω από τον άξονα. Όμως επίσης κινούνται και ανάμεσα στους αστερισμούς που οφείλεται στην κίνηση που κάνουν μέσα στο ηλιακό σύστημα, δηλαδή στην περιφορά του γύρω από τον ήλιο. Ναι, αυτό που σας είπα είναι ότι περιστρέφεται η γη μια φορά κάθε 24 περίπου ώρες. Τώρα είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε όλα και να το ξέρετε ότι η ουράνια σφαιρορανός δηλαδή κάνει όλα τα άρθρα ένα κύκλο γύρω από ένα σημείο. Αυτό το σημείο είναι ο πολικός αστέρας. Μια φορά κάθε 23, σχεδόν 24 ώρες. Είναι ακριβώς, είναι παρά 4 λεπτά 24 ώρες. Στον πολικό αστέρα θα το δούμε απόψε, αν δεν έχει σύννεφα. Ναι, η δεύτερη κίνηση που κάνουν οι πλανήτες τους μετατοπίζουν σε σχέση με τους αστερισμούς. Είναι δηλαδή, θα δείτε για παράδειγμα τον Άρη, αύριο να μην είναι εδώ πέρα, δεν βλέπετε τον Άρη. Αύριο, ας πούμε, μπορεί να πάει εκεί, αύριο εκεί πέρα. Δηλαδή κάθε μέρα θα μετακινείται ανάμεσα στους αστερισμούς και μάλιστα ανάμεσα στους ζωδιακούς αστερισμούς. Για παράδειγμα, ο Λέοντας είναι ένας από τους 12 ζωδιακούς αστερισμούς. Εδώ, για παράδειγμα, ο Καρκίνος, Κάνσερ. Και απόψε, ας πούμε, ο ουρανός 10:30 το βράδυ, έτσι θα δείχνει, αν κοιτάξετε προς το ζενίθ που λέμε, δηλαδή προς την κορυφή του ουρανού. Θα δείτε, παρόλο βέβαια το φεγγάρι εδώ πέρα και διάφορα άλλα άστρα, τον Αρκτούρο που είναι ένα πολύ λαμπρό άστρο στον αστερισμό του Βότη. Ο Άρης είπαμε πριν στον αστερισμό του Λέοντα, ο αστερισμός της Παρθένης εδώ πέρα. Αυτή είναι η βασική αστερισμή. Και αυτή εδώ πέρα, αυτή η γραμμή είναι η ζωδιακή αστερισμή. Εδώ είναι ο Σκορπιός, ας πούμε. Και σε αυτούς τους ζωδιακούς αστερισμούς κινείται το φεγγάρι, οι πλανήτες, γι' αυτό βλέπετε τον Άρη εδώ πέρα, και ο ήλιος. Εδώ κινούνται. Καθώς περιφέρονται δηλαδή μέσα στο ηλιακό σύστημα, κινούνται σε αυτή τη ζώνη των ζωδιακών αστερισμών. Αυτά όλα για να σου πέρα στο γαλαξία μας που συζητάμε, έτσι. Αυτά ναι, εννοείται, είναι όλα στην γαλαξία μας, αλλά δεν βλέπουμε κάποιο άλλο γαλαξία. Δεν βλέπουμε, αλλά μπορούσε σε κάποιον αστερισμό μπορεί να δούμε και ένα άλλο γαλαξία. Για παράδειγμα, στον αστερισμό της Ανδρομέδας μπορούμε να δούμε το γαλαξία της Ανδρομέδας. Δεν υπάρχει σε αυτή την εικόνα. Αλλά οι άλλοι γαλαξίες φαίνονται σαν συγκεντρωμένα άρθρα μαζί, δεν είναι σκόρπιες δηλαδή. Όλα αυτά τα άρθρα που βλέπετε εδώ πέρα, το Βότη, όλα αυτά είναι το δικό μας γαλαξία. Τέλος για να μην κουράζουμε πολύ. Εδώ βλέπετε τον αστερισμό της Μεγάλης Άκρου, που ήταν μια νύμφη την οποία την μεταμόρφωσε ο Δίας σε αργούδα, η νύμφη Χαριστό, για την προφυλάξη από την δίλια της Ήρας. Και αυτό είναι το σημαντικό να ξέρετε, ότι πώς βρίσκουμε τον πολικό αστέρα, γιατί είπαμε ότι γύρω από εδώ περιστρέφεται η ουράνια σφαίρα. Δηλαδή, μιλάμε πλέον για τον αστερισμό της Μεγάλης Άκρου και της Μικρής Άκρου, ενώ είναι και πολύ εύκολο να τους ξεχωρίσετε αυτούς τους αστερισμούς, γιατί δεν δίνουμε και ποτέ. Δηλαδή, αν ήταν συνέχεια νύχτα, θα τους βλέπατε συνέχεια στον ουρανό. Ενώ είναι και κάποιοι άλλοι αστερισμοί που καθώς κάνει αυτή την κίνηση ουράνια σφαίρα, δεν δίνουν από κάτω και δεν φαίνονται. Ναι, τώρα μιλάμε για μια περιστροφή της γης γύρω από τον άξονα της, που διαρκεί 23 ώρες και 56 λεπτά. Ενώ στην ουσία μια μέρα είναι 24 ώρες ακριβώς. Υπάρχουν 4 λεπτά διαφορά, θα μιλήσουμε μετά γι' αυτό. Τώρα, ο βόρειος ουράνιος πόλος, προσέξτε τι θα πω, δεν είναι ακριβώς στον πολικό αστέρα. Είναι πολύ κοντά του, μισή μοίρα τέτοια, ας πούμε. Αλλά παίζει ρόλο αυτό που σας λέω, γιατί μετατοπίζεται ο βόρειος ουράνιος πόλος. Θα το δούμε μετά αυτό. Είναι λίγο προχωρημένη γνώση, αλλά ας το ξέρουμε. Βλέπουμε και τον αστερισμό της Κασιώτης. Αν προτείνουμε μια γραμμή από τη μεγάλη και τη μικρή άκρο, η οποία ήταν η σύζυγος ή η σύζυγος του Κυπέα. Και τη γνωρίζουμε γιατί κάνει το W, σίγμα, μη, αυτό το σχήμα.
Και βλέπουμε και ένα άλλο άστρο, την Αλβεραδίνη εκεί πέρα. Και λίγη μυθολογία, ο Αλκητέρ βγήκε μαζί με τον αδελφό του Αγγέλου για να κυνηγήσει τον Βελιδόνα κάτω και έλαβε μέρος στην αδυνατική εκστρατεία. Ένας άλλος θερισμός λίγο αμυδρός είναι ο θερισμός του Δράκοντα. Να το θερισμός του Δράκοντα. Και βλέπουμε και το Αλφα Δράκοντος, όπου ήταν παλιά ο πολικός αστέρας. Δηλαδή, ο βόρειος ουράνιος πόλος, δηλαδή το σημείο που κάνει η ουράνια σφαίρα να περιστρέφεται, μέσα σε μια περίοδο 25.800 ετών κάνει αυτό το κύκλο. Το οποίο οφείλεται στη μετάφραση του άξονα της επιστροφής. Να το αυτό. Αυτή είναι η μετάφραση του άξονα της επιστροφής, που αλλάζει στην ουσία το, δηλαδή σήμερα είναι ο πολικός αστέρας του βόρειου πόλους, άλλες φορές ήταν άλλα άστερα, ήταν οι Οντένες, ήταν οι Οντένες. Είναι μια γνώση, ας πούμε, την οποία τη λέω τώρα σε παιδιά, αυτή τη στιγμή πιο πολλοί παιδιά εδώ πέρα δημοτικό, αλλά μπορεί να μην την ξέρουν, εγώ σας λέω ότι είναι το 1%. Κάθε πόσο χρόνια αυτό αλλάζει? 25.800 χρόνια είναι η περίοδος. Αλλά παίζει ρόλο αυτό, δηλαδή παίζει και για τους παλαιτώνες, ανάλογα τις εποχές της γης. Και όπως είδαμε στην αρχή της παρουσίας, την ίδια εκείνη που κάνει και το Ταγκάρι. Δεν είμαστε σε φάση τώρα να αλλάξει δηλαδή. Αλλάζει και τώρα, αλλά πολύ σιγά, δηλαδή μετακινείται, αλλά επειδή ολοκληρώνει την κίνηση 25.800 χρόνια, δεν το αντιλαμβανόμαστε. Εδώ βλέπουμε και τον κύκλο, ο οποίος είναι μέρος του θερινού τριγώνου του εικόνου, δηλαδή φαίνεται στο καλοκαίρι. Και αστερισμός της Άβρας, αν τον περάσουμε με την εδώ πέρα. Αλλά είναι πολύ αμυντό, δεν το δείτε. Βλέπουμε και τον αστερισμό του Ινιόχου, το άστρο Ρούμπι, το έκτο πιο βαθμό μάλιστα άστρο του Ουρανού. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο να τα θυμάσαι απλά, θα σας το δείχνουμε έτσι για να πάρετε μια ιδέα. Και δεν χρειάζεται να τα θυμάσαι. Και ο αστερισμός του Περσέα. Θα πάμε και λίγο πιο γρήγορα, γιατί είναι πολλές οι διαφάνειες και κάνει λίγη δέστη και θέλω να βγούμε έξω, να δούμε και τον ουρανό, γιατί έχει αρχίσει να ανοιχτώνει μεγάλο. Αλλά έχω μερικά σημαντικά πράγματα να πω αυτό που φαντάζομαι. Ο αστερισμός του Διδήμου που είναι ένας ζωδιακός αστερισμός. Η Λίξ, ένας πολύ αμυδρός αυτό. Και πάμε και στον αστερισμό της Χαμηλοκάβρονης, αυτό το λέει είναι εδώ πέρα, πολύ αμυδρός. Και βλέπετε πάλι αν κοιτάξετε προς το βορρά, έτσι θα πάνε με την Λίξ. Ναι, τώρα θα μιλήσουμε λίγο για το κομμάτι εδώ μέσα. Όπως ξέρετε, ο ήλιος χρειάζεται μεταξύ δύο διαδοχικών μεσουρανήσεων του ήλιου μεσολαβούν 24 ώρες. Δηλαδή, μεταξύ δύο, να φτάσει ο ήλιος στο πιο ψηλό σημείο πάνω στο βλέπετε, χρειάζεται 24 ώρες κάθε δύο ημέρες. Ενώ μια περιστροφή της γης γύρω από τον άξονα της χρειάζεται μόνο 23 ώρες και 56, όχι μόνο, χρειάζεται 23 ώρες και 56 λεπτά. Μιλάμε δηλαδή για μια διαφορά 4 λεπτών ανάμεσα σε μια περιστροφή της γης γύρω από τον άξονα της και να δούμε πάλι τον ήλιο στο ίδιο σημείο, στη μεσουράνηση. Αυτή η διαφορά των 4 λεπτών, δηλαδή η γη θα μετακινηθεί μια μοίρα, ας πούμε, σε μια μέρα. Δεν ξέρω πώς ξέρετε ότι ο κύκλος έχει 360 μοίρες. Το ξέρω. Το ξέρετε. Ωραία. Ο χρόνος έχει 365 μέρες, ο κύκλος 360 μοίρες, άρα κάθε μέρα η γη μετατοπίζεται περίπου μια μοίρα συντηρητικά της γύρω από τον ήλιο. Έτσι. Άρα και αυτή η γωνία εδώ πέρα είναι μια μοίρα περίπου. Δηλαδή η μία μοίρα είναι για τις 360, ό,τι είναι και τα 4 λεπτά για τις 24 ώρες. Και εν πάση περιπτώσει, εντάξει, είναι λίγο δύσκολο αυτό να καταλάβετε, απλά εξηγεί γιατί χρειάζεται, δηλαδή ο ήλιος χρειάζεται και 4 λεπτά παραπάνω για να ευθυγραμμιστεί με τα άστρα. Είπαμε ότι είναι οι θέσεις των αστερισμών σταθερές μεταξύ τους, αλλά
Σε διάστημα χιλιάδων ετών τα άστρα και αυτά οι αστερισμοί μεταβάλλουν το σχήμα τους, γιατί περιστρέφονται τα άστρα μέσα στην γαλαξία μας. Νομίζω κάποιο παιδάκι με ρώτησε την προηγούμενη φορά τι ονομάζεται πεφταστέρι. Το πεφταστέρι να το πούμε ότι είναι κάποιο αντικείμενο είτε από τους κομήτες, ας πούμε σκόνη, είτε από τη ζώνη των αστεριδών, μικρά κομματάκια ύλης, τα οποία πέφτουν στην ατμόσφαιρα της Γης και αναπλέγονται και αυτή η ανάπλεξη δημιουργεί το φως αυτό που λέμε σαν πεφταστέρι. Δεν είναι πέφτει δηλαδή το άστρα σαν το ήλιο, δεν πέφτουν. Βρίσκονται σε τεράστιες αποστάσεις και ποτέ δεν έρχονται στο ελεύθερο. Είναι απλά μικρά κομματάκια ύλης, τα οποία είναι απομεινάρια των αστεροειδών, που δεν κατάφεραν να συμμετέχουν σε κάποιο πλανήτη και έχουν μείνει σαν κομήτες. Αυτή η κίνηση της μία μοίρας γίνεται προς τον ήλιο. Γίνεται πάνω στην τροχιά του και όχι προς την κατεύθυνση του ήλιου, δηλαδή δεν πηγαίνει εκεί και κοντά στον ήλιο. Απλά μετακινείται πάνω στην τροχιά του, που από την ελιστική. Δηλαδή, ας πούμε ότι είναι κύκλος, κάτι που είναι αυτό το θέμα τώρα. Μετακινείται δηλαδή στην τροχιά του γύρω από τον ήλιο μια μοίρα και σε έναν χρόνο βγάζει 360 μήνες, δηλαδή 365 μέρες θέλει να κάνει ένα κύκλο. Και βλέπουμε και το. Δεν ξέρω πώς το γνωρίζουμε, πόσα παιδιά έχουμε εδώ πέρα. Αυτή η κλίση αυτή του άξονα τη οποία τη βγει σε σχέση με την κάθετο. Ότι έχει 23,5 ιδέες κλίσεις. Μα βλέπετε παιδιά εκεί τώρα. Πώς είναι. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, εδώ πέρα είναι το επίπεδο περιφοράς του γης γύρω από τον ήλιο και εδώ είναι ο άξονάς της. Δηλαδή, δεν περιφέρεται γύρω από τον ήλιο κάθετα, περιφέρεται με μια κλίση γύρω από τον ήλιο. Και βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτές οι κλίσεις που έχουν οι πλανήτες έχουν μάλλον δημιουργηθεί από το πρώιμο ηλιακό σύστημα, γιατί τότε συνέβαιναν πολλές συγκρούσεις μεταξύ των πλανητών συνέχεια, πέρα από συγκρούσεις το ένα με τον άλλο, και αυτές οι συγκρούσεις άλλαζαν και ίσως τις κλίσεις των πλανητών, τις τροχές τους. Αυτή η κλίση λοιπόν των 24 ημερών που έχει ο άξονας της Γης με την εκλειπτική, μπορούμε να τη δούμε και στον ουρανό. Μπορούμε να τη δούμε και στον ουρανό. Εδώ, ας πούμε, η τροχιά του ήλιου. Έτσι. Τώρα είμαστε κοντά στο θερινό ηλιοστάσιο. Τι σημαίνει θερινό ηλιοστάσιο? Στις 21 Ιουνίου θα έχουμε τη μέγιστη μέρα. Δύο μεγάλη μέρα. Δηλαδή ο ήλιος τώρα είναι εδώ πάνω. Γι' αυτό θα είναι και μεγαλύτερη μέρα, γιατί θα είναι πιο ψηλά στον ορίζοντα. Θα κάνει ένα τόσο πιο ψηλά στον ορίζοντα. Ενώ το χειμώνα θα πάει στο λεγόμενο χειμερινό ηλιοστάσιο. Και εδώ είναι όταν έχουμε ίση μέρα και νύχτα. Είναι λίγο προχωρημένο αυτό, απλά το αναφέρω έτσι για. Όχι, τα παιδιά το κάνουν στην γεωγραφία. Το κάνουνε. Μαθαίνουν για το λόγο υπάρχουν αυτά. Βέβαια, οι αρχαίοι Έλληνες το γνώριζαν πολύ καλά το ηλιοστάσιο, τη μέγιστη μέρα και τη μέγιστη νύχτα και έβλεπαν ότι όταν ο ήλιος πήγαινε στη μέγιστη πάνω ψηλά και σταματούσε, κάνανε και παρακάλια για να κατεβεί κάτω, γιατί εξαρτώταν οι σοριές τους από την κίνηση του ήλιου. Τώρα να δούμε και κάτι άλλο λίγο άσχετο. Αν βγάλουμε μια φωτογραφία του ήλιου την ίδια ώρα κάθε μέρα και τις συνδέσουμε αυτές τις φωτογραφίες, αυτό είναι το που θα πάρουμε, είναι το λεγόμενο ανάλυμα. Λοιπόν, τώρα νομίζω έχει ήδη νυχτώσει λίγο το τι θα δούμε απόψε. Θα δούμε την επιφάνεια της σελήνης. Θα προσπαθήσουμε να δούμε μερικούς βασικούς αστερισμούς. Τη μεγάλη και την ειδιά, η οποία είναι πραγματικά αστερισμοί έτσι που δεν ξέρω πόσοι από το μέσα έχουν παρατηρήσει ποτέ τη μεγάλη και την ειδιά. Το κάνει και την ειδιά. Και να έχετε δει παιδιά. Η μεγάλη άκρη είναι αυτή εδώ. Ναι, όχι. Αυτή. Δεν έχει σημασία, θα δούμε τώρα. Εκεί να μην έχει σημασία. Θα δούμε τον Άρη και την εικόνα πέρα του Λίβη στην Ευρωπαϊκή, το γαλαξία της Δίνης. Το γαλαξία της Δίνης βρίσκεται κοντά στη μεγάλη άκρη. Να το γαλαξία της Δίνης. Μπορεί επίσης να δούμε
δούμε και το στερετός μήνες του Ηρακλή, μία 13, βρίσκεται στον αστερισμό του Ηρακλή. Αυτό είναι. Γιατί πρέπει να ξέρετε ότι η γαλαξία της αυτής Βλέπετε, παιδιά, πως είναι στην πραγματικότητα. Πάλι βλέπουμε όπως θα είναι ενός απόψε μια αναπαράσταση και βλέπουμε και τον εφέλωμα της Βόρειας Αμερικής, το C20 του Παλαιού στον αστερισμό του Κύκλου. Εδώ πέρα είναι αυτό το εφέλωμα, θα το δείτε τώρα πώς μοιάζει. Μοιάζει ας πούμε σαν τη Βόρεια Αμερική, το κάπως έτσι, κάτι άλλο είναι ο γαλαξίας Σομπρέρο, ο 104. Ξέρετε τι είναι το σομπρέρο, παιδιά? Το καπέλο των Μεξικανών. Ναι. Και βλέπουμε και, αν κοιτάξουμε το λεγόμενο τι είναι το ζενίτ, είναι όταν κοιτάμε πάνω στην κορυφή. Είναι εδώ είναι το ζενίτ, ας πούμε. Εδώ είναι το ζενίτ. Έτσι, εδώ είναι ο τουρισμός της Βίνας, είναι ο Βέγας, ένα πολύ λαμπρό άστρο, εδώ είναι ο Αρκτούρος, τον οποίο το βρίσκει. Το Σύριο το 12. Όχι, δυστυχώς. Ο Αρκτούρος, ο οποίος το βρίσκουμε αν προεξήγουμε την ουρά, η μεγάλη Άρκτος, αν προεξήγουμε την ουρά της μια γραμμή καταλήγουμε στον Αρκτούρο. Θα τα δούμε. Τώρα θα ήθελα να δούμε και ένα βιντεάκι, ένα λεπτό του YouTube, αν θέλετε. Δεν ξέρω αν θα πέσει. Ψάξτε παιδιά τι είναι από πάνω μας, βλέπετε. Τώρα δεν έχουν εκτοξευτεί πάρα πολύ δορυφόρο σήμερα, δεν είναι ελευθερίο. Από το 1957 μέχρι σήμερα και βλέπετε τη γη από τη σελήνη που φαίνεται. Εδώ είναι μάλλον η σελήνη που συγκρούστηκε με τη γη όταν δημιουργήθηκε, ας πούμε, γιατί η γη δεν έμεινε τότε όπως είναι αυτό. Εδώ βλέπετε το επίπεδο του γαλαξία, που υπάρχει πολύ σκόνη, ας πούμε, και αέρια και άστρα εδώ. Αυτό είναι αυτό εδώ πέρα. Και τώρα θα δούμε το σύμπαν στη μέγιστη δυνατή κλίμακα, δηλαδή αν και μοιάζει με σκουλικότητα, οι γαλαξίες όπως είπαμε είναι έτσι σαν μισθό αράκνινο το σύμπαν, τα σφεγγάρια, τα αυτή την ζώνη. Και εδώ βλέπετε μια μαύρη τρύπα πώς παραμορφώνει γύρω της όταν η ΡΕΤ πλησιάσουμε σε μια μαύρη τρύπα. Έτσι να βλέπουμε αυτό είναι η παρουσίαση. Τώρα δεν ξέρω αν έχει μισθώσει να βγούμε έξω να δούμε και τα